Το τρίτο κεφάλαιο σε αυτή τη σειρά μαθημάτων ζωής λέγεται γνώση. Να έχεις τη γνώση του ποιος είσαι όλες τις στιγμές. Ίσως είναι το πιο σημαντικό κεφάλαιο μέσα σε αυτή τη σειρά για να μπορέσεις να είσαι ευτυχισμένος με τον εαυτό σου. Αλλά όχι απόλυτα. Όμως για τους περισσότερους ανθρώπους ισχύει αυτό. Τι σημαίνει να έχεις τη γνώση του ποιος είσαι όλες τις στιγμές? Αν κοιτάξεις σε αυτό το επίπεδο συναισθηματικά, θα πρέπει να ξέρεις κάθε στιγμή τι αισθάνεσαι. Θα πρέπει να ξέρεις σε κάθε κατάσταση τι αισθάνεσαι. Με όποιον άνθρωπο είσαι, όταν δουλεύεις, οτιδήποτε και αν κάνεις, θα πρέπει να ξέρεις τι σου φέρνει αυτό πίσω. Ποιο είναι το αποτέλεσμα αυτής της πράξης. Και δεν είναι μόνο αυτό. Είναι να ξέρεις ακόμη και εσύ ο ίδιος με τον εαυτό σου πώς λειτουργεί αυτό. Αυτό τώρα είναι λίγο πολύπλοκο. Θα ξεκινήσω πρώτα με τους άλλους. Το να διατηρήσεις την ενέργειά σου σταθερή είναι ο στόχος. Και όταν ξέρεις ποιος είσαι, αυτό είναι εύκολο. Όμως όπως είπα και πριν, αυτό το επίπεδο μπορεί πολύ εύκολα να χαλάσει από τρίτες ενέργειες, από τρίτους ανθρώπους ή από εξωτερικούς παράγοντες. Και έτσι πολύ εύκολα μπορείς να χάσεις το κέντρο σου και να ξεχάσεις ποιος είσαι. Για παράδειγμα, μπορεί να είσαι ήρεμος, μπορεί να έχεις μια υπέροχη μέρα και να δεις κάτι στην τηλεόραση, να ακούσεις κάτι από κάποιον άλλον άνθρωπο, να δεις κάτι αρνητικό γύρω σου και η διάθεσή σου να χαλάσει μέσα σε ένα δευτερόλεπτο. Μπορεί να ζεις από τις πιο όμορφες μέρες της ζωής σου και πάλι ένας τρίτος παράγοντας να στο χαλάσει όλο αυτό. Και πάρα πολλοί άνθρωποι προσπαθούν πάρα πολύ να παραμένουν στο κέντρο τους, να είναι ο εαυτός τους. Όμως ο κόσμος δεν τους βοηθάει να συμβεί αυτό. Και χωρίς να θέλω να εμβαθύνω παραπάνω σε αυτό, γιατί δεν είναι τώρα η σωστή ώρα να το κάνω, ο σκοπός είναι να μένεις στο κέντρο σου, να μην χάνεις το κέντρο σου, να είσαι πάντα ο εαυτός σου. Και για να μπορέσεις να το κάνεις αυτό, θα πρέπει να έχεις τη γνώση του ποιος είσαι όλες τις στιγμές. Να ξέρεις πότε αισθάνεσαι καλά, πότε δεν αισθάνεσαι καλά. Να ξέρεις πότε είσαι ήρεμος και πότε δεν είσαι ήρεμος. Να ξέρεις πότε είσαι χαρούμενος και πότε όχι. Να ξέρεις ποιοι άνθρωποι σε στηρίζουν σε αυτό, ποιοι όχι. Ποιες δραστηριότητες και ποιες όχι. Πάρα πολλές φορές λέω στους ανθρώπους, γιατί για μένα είναι πολύ σημαντικό αυτό, το να έχεις τη γνώση του ποιος είσαι όλες τις στιγμές. Αυτό ξεκινάει με το να είσαι ο εαυτός σου. Και για μένα το να είσαι ο εαυτός σου σημαίνει ότι είσαι χαρούμενος, σημαίνει ότι είσαι καλά, σημαίνει ότι είσαι υγιής, ότι είσαι καλά. Αυτή είναι η βάση της πνευματικότητας. Ένας άνθρωπος να είναι καλά και πιο συγκεκριμένα εσύ. Και θα προσπαθήσεις να είσαι καλά, ακόμη και αν δεν το ξέρεις. Οι περισσότεροι άνθρωποι προσπαθούν να είναι καλά, είτε το κάνουν συνειδητά είτε όχι. Η ευτυχία είναι ο στόχος όλων και όχι η εύκολη ζωή. Αλλά όπως είπα, οι δυσκολίες σε αυτόν τον κόσμο είναι παντού για όλους τους ανθρώπους. Και έτσι, όταν προσπαθείς να είσαι καλά, το μόνο αποτέλεσμα που θα έρθει στη ζωή σου είναι να ανακαλύψεις ποιος πραγματικά είσαι. Να ξεχωρίσεις όλα αυτά που σε έχουν μπερδέψει και να ξέρεις τι είναι σωστό για σένα και τι όχι. Και αυτή είναι η βάση της ζωής για μένα. Αυτό είναι που προσπαθώ να διδάξω σε όλους τους ανθρώπους. Γιατί όλοι πρέπει να καταλάβουν ότι όλοι είναι διαφορετικοί και ότι δεν υπάρχει μία συνταγή για όλους. Δεν υπάρχει ένας τρόπος μόνο να ζεις τη ζωή σου. Δεν υπάρχει μόνο ένα πράγμα το οποίο λειτουργεί για όλους. Μπορεί ο κόσμος και όλη η πραγματικότητα να κάνουν τους ανθρώπους να πιστεύουν αυτό το πράγμα, όμως αυτό δεν ισχύει με τίποτα. Ο κάθε άνθρωπος βιώνει κάθε κατάσταση διαφορετικά, κάθε εμπειρία διαφορετικά, ακόμη και το φαγητό, ακόμη και
Το πώς βλέπει ο κάθε άνθρωπος τον κόσμο δεν είναι το ίδιο. Όλα είναι διαφορετικά. Οι αισθήσεις είναι διαφορετικές. Τα πάντα είναι διαφορετικά. Θα μπορούσε ο συναισθηματικός κόσμος να είναι ο ίδιος? Με τίποτα. Οπότε το να έχεις τη γνώση του ποιος είσαι θα σε βοηθήσει να είσαι ο εαυτός σου. Και για να καταφέρεις να φτάσεις εκεί, πρώτα απ' όλα θα πρέπει να καταφέρεις να μένεις στο κέντρο σου. Αυτή είναι η αρχή. Αν με κάποιο τρόπο εσύ είσαι χαρούμενος, έχεις τη γνώση του ποιος είσαι, αν με κάποιο τρόπο χάνεις το κέντρο σου και εκνευρίζεσαι ή κάποιος σε παρασύρει κάπου αλλού και ξεχνάς το ποιος είσαι, τότε είναι δώρο άδρο. Πρέπει να μάθεις να στηρίζεις το κέντρο σου. Ακόμη και αφού το έχεις βρει δηλαδή θα πρέπει να μάθεις να το στηρίζεις. Και αυτό είναι ένα μεγάλο κομμάτι της γνώσης. Να ξέρεις πότε χάνεις το κέντρο σου, να ξέρεις πότε παρεκτρέπεσαι, να ξέρεις πότε έφυγες από εκεί που ήταν το καλό για σένα, που ήταν το σωστό για σένα. Αυτές είναι οι πληροφορίες που πρέπει να προσέξεις. Αυτές είναι οι πληροφορίες που είναι σημαντικές. Και όπως είπα και πριν, όλα αυτά έχουν να κάνουν με την εμπειρία. Έχουν να κάνουν με το δρόμο του κάθε ανθρώπου. Αλλά οι τεχνικές είναι εδώ για να σε στηρίξουν. Και η τεχνική αυτή θα σε στηρίξει στο να μην χάνεις το κέντρο σου.